Έλα, κάντινα. Φύγε ρε μπάσταρδο. Κοίτα τώρα το φρεάτιο που είναι ρε πούστη. Έλα φεύγα. Μήπως ξέρεις πιανούν αυτό να το πάρουμε από εδώ, να κάνω μια απολύμανση. Δεν θα γύρω, Γιατί δεν θα με πιστεύουν, το τραβάω φωτογραφία και δεν με πιστεύουν. Ότι ήταν μια πάπια πάνω από το φρεάτιο. Πάνω και το παράτησε. Το είχε πάρει πάνω, σπίτι ξέρει από το παπάκι. Και το έφερε κάτω και το παράτησε η άλλη. Αρνείται και είναι το φρεάτιο δίπλα. Πάρ' τη σφάχτη, άμα μπορείς. Αν την πάρω να τη σφάξω. Μη με φάει φοβάμαι. Γιατί κοίτα, κάνω έτσι ξου. Κάνω ξου και δεν φεύγει. Δεν έπρεπε να φεύγει τώρα αυτό. Ξέρω, με το πόδι σου κάτι έτσι. Με το πόδι μου. Θα πάτε. Ξέρω εγώ. Πήγα μωρέ. Θα κάνει κανένα μάρς τώρα. Την καμίσαμε. Φύγε μωρή. Φύγε. Παπιένε. Σε έχεις να δαγκώνουνε. Α, γι' αυτό. Ναι. Με έχουν πάρει στο κυνήγι. Σοβαρά. Δεν κάτι είπα. Δεν τη βλέπω φίλε. Έλα μωρέ. Έλα. Χτύπα Αλεξοπούλου και να κάνουμε να το πάρουμε. Αλεξοπούλου, Φύγε βρε Καλά, δεν πάρτε λίγο την πάπια, θέλω να κάνω πολύ μας. Φύγε βρε γάμι. Φύγε βρε μη σε ψεκάσω. Μπρρρρ. Βρε μπρρρρ. Έλα κάντινα μέσα. Πήγαινε σιγά σιγά. Πήγαινε σιγά σιγά. Πήγαινε βρωμόπουλο. Όπα. Όπα την κάμισα. Ωρε μαλάκα. Σιγά μωρέ. Δεν προλάβω σου λέω. Ξέρεις πως τρέχουν τα γαμμένα. Ναι. Πώς μια κλωτσιά, πάντα. Κρίμα δεν είναι. Κρίμα είναι. Δεν πρέπει να πάρει. Φύγε βρε γαμημένο. Φύγε. Και άμα ξεχάσεις τι σου κάνει. Τι? Θα πας τίποτα, άμα ξεχάσεις. Ρε θα έρθει και θα με τρώει σου λέω. Θα με τρώει. Φύγε βρε παππό. Φύγε γάμο την πάπια σου γάμο. Φύγε. Φύγε μωρή μαλάκι. Κουνάει την ουρά και τι είναι αυτό. Να σε γαμάνε. Να σε γαμάνε. Κλείσε την πόρτα. Κλείσε την πόρτα και θα πει. Μπαίνετε. Φύγε. Γαμίσαμε, εδώ κοιτάτε. Τώρα φύγε γάμο το σπιτάκι σου. Κοίτα μια μαλακία. Φύγε βρε μαλακισμένο ζώο. Έλα να μη σε γαμίσω, θα σε κλωτσίσω. Θα έχουμε πάπια το μεσημέρι. Κοίτα. Μάρς μου κάνει. Να σε γάμανε. Μαλάκα. Τώρα ή παίζει ή θα με φάει. Φύγε γαμημένη πάπια. Έλα. Κάντινα μη σε γαμίσω, κάντινα. Είστε διάτανο κολόπουλο. Να δω που θα πας. Φύγε γαμώ τη μάνα που σε έκανε.